Εδώ είναι ο κύριος Παναγιώτης και η κυρία Κατίνα που θα μας μιλήσουν για τα χαλίκια. Πώς φτιάχνονται τα χαλίκια που φτιάχνουν στην Τιλιρκά. Τώρα πώς σου φαίνονται δάμε? Τώρα να τα δω πρώτα. Δέτα. Έκοψες τα πολλά μητσά. Πρέπει πιο μεγάλα. Είναι πολλά μητσά. Έμπειρα, δοκιμαστικά Πιο να τα μεγάλα. δούμε. Ναι. Από πού κατάγεστε Εγώ είμαι από το Μοσφίλιν της Τιλιρκάς. και είχες πρόβατα κατσίκες και Ναι, έκανες είχα, ναι. χαλούμια Ναι. και έκανες και τα χαλίτια. Ναι. Ωραία. Θέλεις να μας πεις τι τέλος τα έκανες. Να σας πω. Ωραία. Πιάνουμε το γάλα από τις κατσίκες. Μάλιστα. Πίσουμε το με την πυθιά. Μάλιστα. Ναι, Αν έτσι. δεν είναι αμέσως μόλις το πιάσουμε από χλιαρό, βράζουμε το να γίνει χλιαρό. Ναι, εμείς συνήθως δεν το βράζαμε γιατί μόλις το πιάνναμε Έκαμνετε. κάμναμε το. Πολλά καλά. Και αναλογία περίπου ήταν καμιά 20 λίτρα, ένα καπαγούι Πυθιά. πυθιά. Ναι. Ωραία. Πίση, βάλεις το χέρι σου έτσι για να δεις αν κολλά. Ναι. Άμα είναι κολλά είναι καλό. Συνήθως αφήνουμε το καμιά 45 λεπτά ναι, σκεπασμένο ναι. και γίνεται το τυρί. Ναι. Να το σταυρώσεις Έτσι κάνω. και να το κόψεις, αλλά να το κόψεις έτσι απαλά. Ναι. Να μην το λιώσεις. Όπως τελείως. λιώνουμε για τα χαλούμια. Όχι, χαλούμια λιώνουμε τα πολλά. Την τροχάλα που ακούεις, πιάνεις την έτσι. Και λιώνεις την, αλλά όχι να είναι λιώσεις όπως το χαλούμι. Μετά βάλουμε το μέσα στα ταλάρκα Ναι. και αφήνουμε το ως το πρωί. Εγώ έκανα το εψές, να τα άφηκα το ως σήμερα το πρωί του. Ναι. Είναι καλά. Να βάλουμε ένα τρυπητό να φεύγει το ζούμι. Όχι, εκείνος ο νωρός που να πιάσεις. Που να βγάλουν τα ταλάρκα. Μέσα Να σε κολυμπά ζύμη. μέσα, εγώ βάλα σχάρα και βάλα τα πάνω και στα σεμπουκάτο όρος. Γι' αυτό που είναι ευκάλαν τρύπες. Α, πρέπει να κολυμπούν μέσα. Έπρεπε να κολυμπούν μέσα. Ναι. Εμείς τρώγαμε τα σε 5-6 μέρες. Πιάνναμε και τρώγαμε. Έτσι που τα αφήνουν και που σαραντώνουν. Εκτός του ψυγείου. Ναι. Μες στην Και αλά- χάλου. μες στον Όχι. νερό. Αχαχα. Όπως τα χαλούμια που τα Ναι, βάλουμε μέσα ναι. στην νερό. Ναι. Ναι. Και έλα σου πω, πού σερβίρονται τα πράγματα, τα χαλίτσα. Πώς τρώγονται? Πώς Τα τρώγονται. χαλίτια? Ναι. Πώς Είναι σερβίρουν. τέλος τα Άμα πέρα. έχει σαλάτα, βάλει κόκκι και άλλες Όπως μέσα. τη Όπως τη φέτα. φέτα. Βάλουμε Ναι, είναι μέσα. όπως η φέτα. Αλλού. Τρώεις τα και με κουλούρι βραστών να κόψεις λίγο που μπουκώνεις το πρωί. Επειδή εμείς δεν έκαναμε που τα χαλίτσα. Μπουκώνεις το πρωί, βάλεις χαλίκι. Ναι. Το μπουκωμά σου το πρωί. Ναι. Οτιδήποτε να βάλεις, βάλεις τα τετούτα. Κόφκουσι μες στη σαλάτα. Ωραία. Η γεύση του είναι ταλωσένη. Δηλαδή μεταξύ του χαλουμιού και της φέτας η γεύση του. Της φέτας. Της φέτας παραπάνω, όχι του χαλουμιού. Όχι του χαλούμιου. Γιατί Αυγουστό, Γιατί ελιάνεις και το γάλα και δεν έκαναμε χαλούμια. όχι γιατί ήταν πιο κατάλληλο το γάλα για τα Όχι, χαλίτσα. όχι, όχι. Απλώς επειδή ήταν λίγο και λαλείς τώρα δεν θα κάνω πολλά χαλούμια. Ναι. Να μπορεί να βασανίζουμε, να τα ψήνω και ιστορίες. Λίγα πράγματα κάνουμε τα χαλίτσα να τελειώνουμε. Επειδή τα χαλίτσα γίνονται χωρίς βράσιμο. Τα χαλίτσα Πιο εύκολο και βγάλει και την αναρρή σου και τελειώνεις. Το χαλούμι θέλει να ψηθεί, να βγει που πάνω. Ήταν πολλά ωραία τα χαλούμια μου έψες. Κάτι ωραία σπρά ψηθήκαν ωραία, δίπλωσα τα και βάλα τους μέσα το θκιόσμι. Ένα φιλούι που τα δίπλωσα, έβαλα τους στο μέσα και δίπλωσα τα, γίνηκαν πολλά ωραία.